Επανερχόμαστε στα δικά μας μετά τις κινητοποιήσεις που γίνονται στο εξωτερικό. Να σας πούμε αυτό που σας υποσχεθήκαμε πριν από τις διαφημίσεις. Τα ντρόουν στην υπηρεσία του Υπουργείου Περιβάλλοντος. Και είναι στη γραμμή μας ο αρμόδιος υπουργός, ο κύριος Τσιρόνης. Καλημέρα σας, κύριε Τσιρόνη. Καλημέρα στις τηλεθεάτες και στους τηλεθεατές σας. Θέλω λίγο, σας παρακαλώ, να μου πείτε γιατί θα αρχίσετε να απογειώνετε drones, τι ψάχνετε να βρείτε και πώς θα μπορέσουν όσοι έχουν στην κατοχή τους αυθαίρετα να γλιτώσουν από τα μεγάλα πρόστιμα που ετοιμάζεται να επιβάλλετε. Καταρχάς, να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν προτιθέμεθα να επιβάλλουμε μεγάλα πρόστιμα. Δηλαδή, μην τρομάζουμε τον κόσμο. Εκείνο που λέμε είναι πάρα πολύ απλό, ότι πλέον τα πρόστιμα δεν θα είναι συνάρτηση των τετραγωνικών, αλλά συνάρτηση αυτού που λέμε του περιβαλλοντικού και οικολογικού αποτυπώματος και του χωροταξικού φυσικά. Δηλαδή, η επίπτωση στην πόλη. Να το πω με άλλα λόγια, στόχος αυτών των χρημάτων δεν είναι να τιμωρήσουμε κάποιον, αλλά η θεραπεία του προβλήματος. Μάλιστα. Αν η θεραπεία είναι μικρή απέτηση για την πόλη να βρει ένα αριθμό και να έχει μια νομιμότητα, αυτό θα είναι μικρό και για τους πολίτες. Άρα, κύριε Τσιρόνη, για να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Πείτε μας πώς θα τα εντοπίσετε καταρχάς τα αυθαίρετα. Γιατί θυμίζω στο παρελθόν έχουν γίνει εκατομμύρια προσπάθειες να νομιμοποιηθούν όλα αυτά ή, εν πάση περιπτώσει, να τακτοποιηθούν όλα αυτά, να πληρώσουν οι κάτοχοί τους. Και αναφέρεστε σε ποιους, λοιπόν, ποιους θα κυνηγήσετε τώρα με drones? Καταρχάς, όπως πολύ σωστά είπατε, είχαν γίνει προσπάθειες πολύ σοβαρές, αλλά στην πράξη δεν οδήγησαν πουθενά. Γιατί η Ελλάδα εστίαζε σε μια γραφειοκρατική αδειοδότηση στο να κάνει ένα σπίτι με τεράστιες καθυστερήσεις και εκεί που είναι εντός σχεδίου, αλλά κυρίως πάνω από 20 ετία πολλές φορές για να μπορέσει κάποια περιοχή να ρημοτομηθεί, ρημοτομικά σχέδια τα οποία καθυστερούσαν και γενικά πολεοδομικά δεκαετίες ολόκληρες και έχουν μείνει φάκελοι στα συρτάρια για λόγους διάφορους που δεν χρειάζεται. Άρα αυτό πρέπει να λυθεί. Πρώτα αυτό. Και εκεί πέρα και ακόμη και ο πιο νομοταγής αναγκαζόταν για να βάλει ένα κεραμίδι πάνω το κεφάλι να χτίσει ένα σπίτι. Μην αντέχοντας να περιμένει. Ακόμη δεν έχουμε πει, κύριε Τσιρόνη, τι θα κάνετε. Δεν το έχουμε πει ακόμα. Πάμε να πούμε στον κόσμο τι θα κάνετε. Αυτό που θα κάνουμε πρώτα απ' όλα είναι να έχουμε πολύ μεγάλη επίσπευση και αυτό προβλέπει αυτός ο νόμος. Γι' αυτό εμείς λέμε νόμο για τα αυθαίρετα, λέμε νόμο για τη δόμηση. Μάλιστα. Θα έχουμε μια μεγάλη επίσπευση στην κατάθεση πολεοδομικών και πώς θα εγκρίνονται τελικά τα πολεοδομικά, ώστε να τελειώσει αυτή η ιστορία. Και από εκεί και πέρα η αδειοδότηση για να χτίσει κάποιος ένα σπίτι θα είναι ακαριαία. Όταν λέω ακαριαία, το εννοώ, δεν θα είναι ούτε 3 μέρες ούτε 5 μέρες. Όταν κάποιος είναι σωστός και καταθέτει τις δηλώσεις για το ακίνητό του, θα παίρνει κατευθείαν, θα μπορεί κατευθείαν να ξεκινήσει να χτίζει. Από εκεί και πέρα η αυστηρότητα θα υπάρχει στους ελέγχους. Μετά, αυτή τη στιγμή έχουμε το 90%. Δηλαδή, αν είναι συνεπής με αυτό που υποσχέθηκε, δεν θα κάνει. Ακριβώς. Εκεί πια με πολύ αυστηρές ποινές και στους μηχανικούς, ακόμα και ποινικές, ακόμα και με αφαίρεση πιθανά αδείας σε κάποιον άνθρωπο που έχει συνέχεια υποτροπή, ώστε ο μηχανικός θα ξέρει ότι όταν δηλώνει κάτι, κάνει αυτό που δηλώνει. Μάλιστα. Και αν τον πιάσω μετά έχει κάνει κάτι άλλο, πολλές φορές είναι ηρωνία, εν αγνία του ιδιοκτήτη. Υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι που έχουν αγοράσει μια διαμέρισμα σε πολυκατοικία και δεν γνωρίζουν ότι αυτό που έχουν αγοράσει με την αποθήκη στο υπόγειό τους και όλα αυτά δεν συμπίπτει ακριβώς για κάποιο λόγο με την αρχική πολεοδομική άδεια. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ειδικά το θέμα των ημιυπαίθριων είναι κάτι που κανείς δεν ήξερε ότι είναι παράνομο. Όλοι νόμιζαν ότι είναι όρος κανονικός. Κύριε Τσιρόνη, τα drones, πόσα drones θα πετάξετε, πού θα τα πετάξετε, τι θα ψάξετε να βρείτε? Θα ψάξετε να βρείτε αυθαίρετες κατασκευές στο σύνολό τους, πισίνες κρυμμένες, τι θα κυνηγήσετε με τα drones? Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ απλό. Αυτή τη στιγμή τι συμβαίνει? Αυτή τη στιγμή θα δώσουμε ένα ισχυρό κίνητρο στους πολίτες με λίγα χρήματα να καταγράψουμε. Όχι δηλαδή ότι αυτό που θα πληρώσει σημαίνει τακτοποίηση. Μιλάμε ένα συμβολικό ποσό, ίσα-ίσα να καταγραφεί η παράβαση. Θα διαχωρίσουμε λοιπόν αυτός που δηλώνει οικειοθελώς την αυθαιρεσία του με αυτό που θα τον πιάσω εγώ αργότερα. Το Υπουργείο. Μάλιστα. Αυτή είναι μια πρώτη διαφορά. Δεν σημαίνει ότι αυτό το μικρό ποσό που θα πληρώσει είναι αυτό που θα χρειαστεί. Μπορεί, όπως σας είπα, αυτό να αρκεί, μπορεί να είναι μετά μια σοβαρή παράβαση που να χρειαστεί αρκετά χρήματα για να τακτοποιηθεί. Αφού λοιπόν εγώ θα έχω την καταγραφή και σηκωθεί ο δορυφόρος που υπάρχει πάνω ή σηκωθεί το drone και διαπιστώσω ότι δεν συμπίπτει ο χάρτης που έχω εγώ από τις καταγραφές μου με το χάρτη που βλέπω, υπάρχουν δηλαδή κάποια σημεία που είτε σε όγκο κάποιο αυθαίρετο είναι μεγαλύτερο από αυτό που έχει δηλωθεί. Ή υπάρχει ένα οίκημα σε ένα σημείο που εγώ δεν το βλέπω, ούτε στην πολεοδομία μου, ούτε στις δηλώσεις. Εκεί πέρα πια θα πάει ο ελεγκτής. Και όταν πάει ο ελεγκτής, τα πράγματα θα είναι άσχημο για αυτόν που δεν φρόντισε. Κατανοητό, κύριε Τσιρόνη. Θα μείνω λίγο ακόμα στα drones. Θα σας ρωτήσω αν θα τα χρησιμοποιήσετε και για βοήθεια στην περίοδο την καλοκαιρινή, για προστασία αντιπυρική, για την κάλυψη δηλαδή των θερινών μηνών.
Είναι γεγονός ότι σε μια σύσκεψη που κάναμε για την πυρασφάλεια πριν από λίγες εβδομάδες, για να είμαστε έτοιμοι, μας είπαν ότι κάποια περιφέρεια, νομίζω στην Ήπειρο, έχει ήδη πιλωτικά να δοκιμάσει ένα τέτοιο σύστημα. Δεν είναι, μπορεί να μην είναι στην Ήπειρο. Άρα εμείς σκεφτήκαμε όταν θα έχουμε, γιατί αυτό μας κάνει πολύ μεγάλη οικονομία στα επανδρωμένα αεροσκάφη, το να μπορούμε έγκαιρα να διαπιστώσουμε μια πυρκαγιά, επειδή θα υπερίπτανται αυτά τα αυτόματα που είναι πολύ Άρα θα τα χρησιμοποιήσετε κι εσείς, λοιπόν, αυτό καταλαβαίνω. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν, έτσι ξεκίνησε η ιδέα, να χρησιμοποιηθούν. Άλλωστε, ο ομόλογος μου στην Ιταλία μου είπε ότι κατά κόρο χρησιμοποιούνται τα drones αυτή τη στιγμή από τις πολεοδομίες, ακριβώς για να καταγράφουν σε τακτά χρονικά διαστήματα και με πολύ οικονομικό τρόπο πολύ, να μας δίνουν ηλεκτρονικές εικόνες. Να είστε καλά. Τα ξαναλέμε λοιπόν. Πάμε στον Γιώργο Σόπορο να δούμε το απεργιακό δελτίο των επόμενων ημερών και να σας πούμε πώς κινούνται.